Γεια σας. Μάθημα μουσικής 1. Σήμερα θα μάθουμε πώς να διαβάζουμε μία μουσική παρτιτούρα. Πώς να γράφουμε τις νότες πάνω σε ένα πεντάγραμμο. Θα ξεκινήσουμε με αυτή τη νότα, μία απλή νότα, το ολόκληρο. Σε αυτό ακριβώς το σημείο είναι η νότα ντο. Όταν έχουμε ολόκληρο, μπαίνει μόνο μία νότα μέσα στο πρώτο διάστημα. Θα σας δείξω παρακάτω τι εννοώ. Εδώ θα βάλουμε τη νότα ρε. Μη στην πρώτη γραμμή. Φα, σολ, λα, σι, ντο, πιο ψηλό, ρε, ξανά, επαναλαμβάνονται. Μη, να το ξανακάνουμε με την επόμενη νότα μας που είναι η νότα ρε. Εδώ θα γράψουμε 4 τέταρτα, σολ, σι, ρε και φα. Από 1 τέταρτο, από 1 χρόνο. Και όλα μαζί κάνουν 4 τέταρτα. Όπως ακριβώς και η νότα ρε, όταν εκτελείται σε ένα μουσικό όργανο, θα πρέπει να την κρατάμε μετρώντας μέχρι το 4. Δηλαδή 1, 2, 3, 4. Και μετά πάλι από την αρχή. Αυτό σημαίνει το 4 τέταρτα και θα σας εξηγήσω λίγο παρακάτω με πιο πολύ λεπτομέρεια. Εδώ έχουμε τη νότα μη. Εκτός από το τέταρτο υπάρχουν και τα 8. Αυτό που θα σας γράψω τώρα είναι ένα 8. Ντο, μη, σολ, ντο. Μέχρι στιγμής έχω γράψει 4 όγδοα. Τα 2 όγδοα ισοδυναμούν με 1 τέταρτο. Τα 4 όγδοα ισοδυναμούν με 2 τέταρτα. Εγώ όμως χρειάζομαι 4 τέταρτα. Άρα θα πρέπει να ξαναγράψω άλλα 4 όγδοα. 1, 2, 3, 4. Τώρα έχω 8 όγδοα. Δηλαδή 4 τέταρτα. Δηλαδή ίση αξία με το ολόκληρο. Αυτά είναι τα όγδοα. Ας τα δούμε λίγο παρακάτω σε επανάληψη. Εδώ έχουμε την νότα φα. Από κάτω πρέπει πάντα να γράφουμε, όταν θα γράφουμε νότες, να είναι αρμονικές ως προς την πρώτη, για να μην είναι φάλτσο και βαρετό και κακό ηχητικά στα αυτιά μας. Το φα, για παράδειγμα, μπορούμε να βάλουμε την νότα ρε, φα, λα, ρε. Γράψαμε 4 όγδοα, δηλαδή 2 τέταρτα. Πόσα θέλουμε? Ακόμα άλλα 2 τέταρτα. Μπορώ να το κάνω κάπως διαφορετικά, γιατί όχι? Έτσι και έτσι. Δηλαδή τώρα πόσα έχω? 1 τέταρτο, αυτά τα 2, άλλο 1 τέταρτο, αυτά τα 2, 3, 4. Δηλαδή ίσης αξίας με το ολόκληρο, με την νότα φα. Και έχω 4 τέταρτα λοιπόν. Όπως ακριβώς μου υποδεικνύει στην αρχή του πενταγράμμου η αρρύθμιση 4 τέταρτα.
Και θα πρέπει πάντα όταν θα βλέπω τον αριθμό 4 τέταρτα να βάζω νότες ίσης αξίας με το 4 τέταρτα. Συνεχίζοντας λοιπόν τα μαθήματά μας στην μουσική σημειογραφία, μαθαίνουμε το 16ο. Το 16ο είναι λίγο μικρότερη αξία από το 8ο, δηλαδή όταν το εκτελούμε σε ένα μουσικό όργανο θα πρέπει να το παίξουμε λίγο πιο γρήγορα. Και γράφεται ως εξής. Είναι πάρα πολύ απλή η μουσική. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα ολόκληρο, την νότα σολ. Γράφουμε από κάτω τα 16. Λοιπόν, ντο, μι, σολ, ντο. Μόλις τώρα έγραψα 4 16. Δηλαδή η αξία τους είναι η εξής. Τα 2 16 ισοδυναμούν με ένα 8ο. Ένα 8ο λοιπόν. Και άλλο ένα 2 8α. Τα 2 8α, όπως είπαμε σε προηγούμενο μάθημα, φτιάχνουν ένα τέταρτο. Άρα εδώ έχω γράψει ένα τέταρτο, που σημαίνει ότι πόσα πρέπει να γράψω για να ολοκληρώσω τη χρονική μου διάρκεια και να γίνει 4 τέταρτα. Πρέπει να γράψω ξανά. Οι νότες μπορεί να είναι οποιασδήποτε νότες και όχι συγκεκριμένες που γράφω. Μπορεί να είναι ας πούμε αυτή ή αυτή, αρκεί να είναι αρμονικές ως προς το σύνολο. Δεν μας περιορίζει κανένας στις νότες που θα γράφουμε, αρκεί να είναι αρμονικές. Θέλουμε λοιπόν άλλο ένα τέταρτο, άρα τώρα έχω 2 τέταρτα, δηλαδή 8 16, 2 τέταρτα, άρα θέλω άλλα 2 τέταρτα. Μπορώ να τα γράψω πάλι με μορφή 16 ή να τα γράψω με 8, να συμπληρώσω. Και στο τέλος μπορώ να κάνω αυτό. Και έτσι φτιάξαμε πάλι τα 4 τέταρτα, το χρόνο. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε. Γεια σας.